Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Kitchen Lab. Σήμερα θα φτιάξουμε μία μοναδική συνταγή που σίγουρα όλοι έχετε ακούσει και όλοι αναρωτιέστε για το πώς φτιάχνεται. Θα δείξουμε πώς φτιάχνεται το σωστό ταρτά σολομού. Θα μαρινάρουμε σωστά το ψάρι, θα δείξουμε όλα τα μυστικά για να πετύχετε την τέλεια υφή και στο τέλος το γευστικό αποτέλεσμα πραγματικά θα είναι μοναδικό. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ξέρω ότι αυτή η διαδικασία ίσως σε μερικούς να φαίνεται λίγο παράξενη. Ίσως μερικοί να μην τρώνε θεωρητικά ομό ψάρι, αλλά όλοι έχετε δοκιμάσει, το έχετε λατρέψει, το χρησιμοποιείτε και ίσως να αναρωτιέστε πώς μπορείτε να το φτιάξετε μόνοι σας. Γιατί όντως αντικειμενικά, για να πάρουμε ένα ταρτάρ σολομού σε ένα εστιατόριο, πληρώνουμε και 10 και 15 και κάποιες φορές και 20 ευρώ και ουσιαστικά αυτό που παίρνουμε είναι αυτή η ποσότητα του σολομού που βλέπετε εδώ πέρα, αυτό το κομμάτι. Οπότε είναι αμαρτία να χρησιμοποιούμε κάτι τόσο ακριβά και να μην ξέρουμε να το φτιάχνουμε μόνοι μας στο σπίτι. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ απλή. Ουσιαστικά έχω ένα ωραίο κομμάτι σολομού και θα φτιάξω όλα τα υλικά εδώ πέρα για να σας δείξω πόσο εύκολο είναι. Και αυτό που θέλουμε είναι να βγάλουμε οτιδήποτε ψεγάδι θα μπορούσε να έχει ο σολομός. Ας πούμε, κόβω εδώ πέρα το σολομό μου και βλέπω από την κάτω πλευρά ότι έχει το λίπος του ψαριού. Το μαύρο αυτό που βλέπετε πάνω στο ψάρι είναι το λίπος του. Θα τα αφαιρέσω. Δεν το χρειαζόμαστε, φτιάχνουμε ένα ταρτάρ σολομού, φτιάχνουμε κάτι πάρα πολύ, να το πω έτσι, τελικάτο. Οπότε δεν θέλουμε καθόλου μα καθόλου αυτή τη μαύρη την υφή που έχει εδώ πέρα ο σολομός. Σε περίπτωση που βλέπετε ότι πάει προς τα μέσα το λίπος, θα γυρίσετε λίγο το μαχαίρι, θα κόψετε έτσι διαγώνια και θα βγάλετε όλο το λίπος. Αυτό δεν το χρειαζόμαστε, τα αφήνουμε στην άκρη. Από εκεί και πέρα θα συνεχίσουμε και με το υπόλοιπο κομμάτι, ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Θα αφαιρέσουμε όλο το λιπάκι που έχει από εδώ κάτω. Τέλεια. Τώρα, πάρτε το μαχαίρι σας και πολύ σιγά πάρτε, κόψτε φετούλες στο σολομό εδώ πέρα. Γιατί στη συνέχεια θα το ψιλοκόψουμε. Ένα ταρτάρ σολομού δεν θέλει να είναι ακανόνιστα κομμένο. Πρέπει όντως να το αγαπήσουμε, να δώσουμε χρόνο και να ψιλοκόψουμε ακριβώς με το σωστό τρόπο. Κοιτάξτε εδώ. Πάρτε το κομμάτι μπροστά σας, πάρτε το μαχαίρι εδώ, γυρίστε τα κομματάκια από αυτή την πλευρά και κόψτε ένα τέλειο μπρινουάζ. Ουσιαστικά αυτό που πληρώνουμε στο ταρτάρ όταν αγοράζουμε ταρτάρ είναι όλο αυτό το κομμάτι. Δηλαδή το κομμάτι της επεξεργασίας. Για να φτιάξει κάποιος ταρτάρ πρέπει πραγματικά να το αγαπάει και πρέπει πραγματικά να ασχοληθεί με το σολομό. Εμένα δεν θα μου πάρει παραπάνω από 2 λεπτάκια για να το φτιάξω, οπότε με το που το φτιάξω θα συνεχίσουμε τη συνταγή μας. Και τελειώσαμε με το σολομό μας. Οπότε, ο σολομός είναι εδώ. Να σας πω ότι αυτή η ποσότητα που βλέπετε εδώ πέρα μπορεί να βγάλει μέχρι και 4 μερίδες ατομικές, γιατί βάζουμε λίγο ταρτάρ. Ή άμα είναι πιο μεγάλο το ορεκτικό για να το μοιραστεί ο κόσμος, μπορεί να βγάλει 2 καλές μερίδες. Τώρα, όλα τα υπόλοιπα υλικά που θα χρειαστούν θα τα βάλω ακριβώς από δίπλα, για να ξέρετε ότι δεν χρειάζεται πολλά υλικά να βάλουμε στο σολομό μας. Ουσιαστικά αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να πάρουμε τέλεια πρώτη ύλη. Καλά chives, καλό σολομό, καλή πιπερίτσα, καλά μυρωδικά και θα βγει καταπληκτικό από μόνο του. Λοιπόν, τα chives. Τι είναι τα chives? Τα chives ουσιαστικά είναι σκηνόπρασο, όπως το λέει και το όνομά του, είναι παρεμφερές του πράσου σε πολύ μικρότερο. Οπότε τι μπορούμε να βάλουμε άμα δεν βρούμε chives? Σε περίπτωση που δεν βρούμε chives, βάζουμε ή κανονικό κρεμμύδι πολύ καλά ψιλοκομμένο ή θα βάλουμε φρέσκο κρεμμυδάκι. Το επόμενο υλικό που θα προσθέσουμε είναι λίγο πιπεριά τσίλι. Θέλουμε να το κάνουμε λίγο καυτερό, αλλά λίγο. Επειδή έχουμε το ψάρι, άμα βάλουμε κάτι πάρα πολύ καυτερό μέσα, θα σκεπάσει όλες τις υπόλοιπες γεύσεις. Οπότε, ή βάζετε μία πρέζα καλή από μπούκοβο, ή ψιλοκόβετε λίγο τσίλι, ή βάζετε αρκετό πιπέρι, ή άμα δεν σας αρέσουν τα καυτερά, δεν βάζετε τίποτα. Οπότε, 1, 2, 3 υλικά, 4 υλικά, θα πάμε με το lime. Εδώ πέρα θα βγάλω το ξύσμα από ένα lime και θέλω να σας εξηγήσω γιατί δεν βάζουμε καθόλου μέσα χυμό από lime. Το lime έχει την ιδιότητα να ψήνει το κρέας μας, οπότε άμα θα βάλουμε lime χυμό μέσα στο ψάρι, το ψάρι από ροζ θα αλλάξει χρώμα και θα γίνει λευκό. Πάμε σε άλλη κατηγορία, ουσιαστικά είναι το σεβίτσε, το ψημένο ψάρι. Είναι άλλο πράγμα τελείως από το ταρτάρ. Το ταρτάρ δεν έχει ψηθεί, είναι ομό να το πούμε έτσι. Οπότε αυτό που θα κάνετε είναι να βάλετε μόνο το ξύσμα. Σε περίπτωση που θέλετε να βάλετε και χυμό από lime, θα το κάνετε μόνο την τελευταία στιγμή πριν σερβίρετε. Θα βγάλω λίγο ακόμα ξύσμα γιατί μου αρέσει. Τέλεια. Επόμενο υλικό που λατρεύω να βάζω στο σολομό είναι το ginger. Τώρα θα μου πείτε, βάλαμε καυτερή πιπεριά, θα βάλουμε και ginger. Δεν θα βάλουμε πολύ, θα βάλουμε λίγο ίσα-ίσα για το άρωμα. Το ginger είναι ένα φανταστικό υλικό. Είναι πάρα πολύ οικονομικό σε περίπτωση που αναρωτιέστε και συντηρείται στο ψυγείο για μήνες. Οπότε είναι κάτι που μπορείτε να αγοράσετε και δεν φοβάστε με τίποτα να χαλάσει μέσα στο ψυγείο γιατί δεν έχει κανένα πρόβλημα. Οπότε, ginger, lime, chili, chives και βέβαια ο σολομός θα πάνε όλα μαζί μέσα σε ένα μπολάκι.
Εδώ. Μ' αρέσει και με τρελαίνει αυτή η διαδικασία όταν κάνω ταρτάρ, γιατί όντως είναι το πιο εύκολο φαγητό ορεκτικό που μπορούμε να ετοιμάσουμε και πολύ εντυπωσιακό. Δεν υπάρχει άνθρωπος που θα το δοκιμάσει και δεν θα τρελαθεί. Και πραγματικά δεν κάναμε τίποτα. Κοιτάξτε εδώ. Ίσα-ίσα πήραμε ένα μαχαιράκι, ψιλοκόψαμε όλα τα υλικά. Βάζουμε και το lime, βάζουμε και το chili. Και στο τέλος το αποτέλεσμα θα είναι μοναδικό. Αυτή η συνταγή που σας δίνω, επειδή έχω δοκιμάσει πάρα πολλά ταρτάρ, είναι πολύ απλή. Μπορεί να φαίνεται στο μάτι σας τόσο απλή, αλλά είναι η πιο γευστική που έχω δοκιμάσει. Τα πολλά υλικά, τα ιδιαίτερα όπως horseradish, φύσος και πολύ ιδιαίτερα υλικά, τελικά σκεπάζουν τη γεύση από το ταρτάρ. Οπότε εγώ δεν τα προτιμώ και δεν τα βάζω. Τα δύο επόμενα υλικά που θα βάλουμε μέσα είναι λίγο σόγια σος, περίπου 3 κουταλιές της σούπας για αυτή την ποσότητα. Θέλουμε σόγια σος να πάει πάνω στο σολομό. Και βέβαια λίγο σουσαμέλαιο. Σε περίπτωση που δεν έχετε σουσαμέλαιο να ρίξετε μέσα, δεν υπάρχει πρόβλημα, μπορείτε να βάλετε λίγο ελαιόλαδο και να κατέβουμε. Αλάτι δεν θα βάλουμε, γιατί βάλαμε τη σόγια σως. Πιπέρι δεν θα βάλουμε, γιατί έχουμε βάλει και το τσίλι και το τζίντζερ, οπότε είναι αρκετά καυτερό. Εκτός αν σας αρέσει η γεύση του πιπεριού, που μπορείτε να βάλετε λίγο ακόμα. Και πιστέψτε με, ειλικρινά σας λέω, είναι το πιο νόστιμο ταρτάρ που μπορείτε να ετοιμάσετε. Τώρα, το επόμενο ερώτημα είναι πώς το σερβίρουμε. Θα βρω ένα ωραίο πιάτο. Κοιτάξτε τι όμορφο που θα το ετοιμάσω. Λοιπόν, η ποσότητα που βάζουμε από ταρτάρ, εμένα μου αρέσει να φτιάχνουμε κενέλ, δεν μου αρέσει να το βάζω μέσα σε κουπάτ, μου φαίνεται χαζό να βάλω το ταρτάρ μέσα σε κουπάτ. Κοιτάξτε πόσο όμορφο φαίνεται για να το βάλω να κάτσει επίτηδες πάνω σε μία φόρμα. Μου αρέσει έτσι πάρα πολύ ωραία που χύνεται. Θα κόψω λίγο lime εδώ. Μπορούμε να δώσουμε την επιλογή κάποιος να ρίξει λίγο lime. Προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ να βάζω λίγο γιαούρτι ή sour cream, αλλά επειδή βρισκόμαστε στην Ελλάδα μπορούμε με έναν τρόπο να παντρέψουμε λίγο το ταρτάρ μαζί με το γιαούρτι. Και αυτό που πραγματικά λατρεύω μαζί με το ταρτάρ είναι αυτό που θα δείτε αμέσως τώρα. Παίρνω μπόλικα φρέσκα μυρωδικά όπως βασιλικό, κόριανδρο και δυόσμο και κοιτάξτε τι κάνω. Κάνω μία πολύ γρήγορη σαλάτα από μυρωδικά, εδώ, ρίχνοντας λίγο αλάτι, πιπέρι και μία σταγιά ελαιόλαδο ή μπορείτε να βάλετε και σουσαμέλο σε περίπτωση που έχετε. Μία σταγιά, ίσα να γυαλίσει, κοιτάξτε. Ανακατεύω και βάζω εδώ πέρα. Γιατί ουσιαστικά αυτό που θέλω είναι αυτός που θα φάει το ταρτάρ να παντρεύει τις γεύσεις μεταξύ τους. Θα πάρει λίγο ταρτάρ, λίγα μυρωδικά, λίγο γιαούρτι, θα στύψει το lime και βέβαια χρειαζόμαστε ένα υδατάνθρακα για να μπορέσουμε να το φάμε όλο αυτό. Και το καλύτερο που μπορείτε να προσθέσετε είναι λίγο ψωμάκι ή λίγα κριτσίνια. Βουαλά! Το καλύτερο ταρτάρ που μπορείτε να ετοιμάσετε σπίτι σας, σας το υπόσχομαι. Και ήρθε η ώρα της μεγάλης δοκιμής. Ποιας μεγάλης δοκιμής? Νομίζω ότι δεν μπορώ να σταματήσω να τρώω. Γιατί όντως θα μπορούσα να τρώω αυτό το πιάτο για όλη μου τη ζωή. Είναι λίγο καυτερό το ταρτάρ, οπότε με τον γιαούρτι σβήνει καταπληκτικά. Αυτό που πρέπει να ετοιμάσετε είναι μία μπρουσκετούλα ουσιαστικά κάπως έτσι. Γιαούρτι, ταρτάρ, λίγα μυρωδικά και από πάνω να στύψετε λίγο lime. Ορίστε. Έλα πάρ' το, Κατερίνα. Δικό σου και δικό σας. Θέλω να σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά που μας παρακολουθήσετε. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας. Μην ξεχάσετε να μοιραστείτε τη συνταγή με τους φίλους σας. Μην ξεχάσετε να κάνετε comments κάτω από το βίντεο. Και μην ξεχάσετε να απολαύσετε αυτό το υπέροχο και ελαφρύ φαγητό με μια Coca-Cola Zero. Φιλάκια πάρα πολλά. Ραντεβού στο επόμενο μας επεισόδιο. Γεια σας!